Έμπερ. Ντάνι, είσαι καλά? Όχι. Αισθάνομαι λες και μου ξεριζώσανε την καρδιά. Αλλά ξέρω σε ποιον πρέπει να απευθυνθώ. Αυτή η καλεσμένη μας η σπαστική, της λάπης η ουρίνα που είναι ιδιαστική. Αρκετά με τα παλιό τραγούδια. Η Σλάπη. Γιατί τρέχει με τα παιδιά, κάτι δεν τους πάει καλά. Μα ευτυχώς το σπίτι είναι εδώ, έχουν μάνα φρουρό και παπά με ξύνα μυαλό. Για κάποιος που το παίζει πονηρό, προσπαθεί να τους πει, τελικά θα αντικατασταθεί. Κλίνικο, παρακαλώ. Χρειαζόμαστε αντικαταστάτη και γρήγορα. Αν κάποιος τρομερά τους ενοχλεί, τους ταράζει τη ζωή, πάντα κλείνει το πανεγύρι που λύσει τη στιγμή, και όποιος πρέπει θα αντικατασταθεί. Αντικαταστάτες. Αντικαταστάτες.